Σήμερα φτιάχνουμε 2 απλές αλλά πολύ νόστιμες σαλάτες. Ας ξεκινήσουμε με μια διαφορετική πατατοσαλάτα με λιαστές ντομάτες και κάπαρι. Γεια σου, είμαι η Φωτεινή και βρίσκεσαι στο Busy Cook. Αφού πλύνεις και κόψεις τις πατάτες σε μικρά κομμάτια, τις βάζεις σε βραστό αλατισμένο νερό μέχρι να μαλακώσουν. Περίπου 10 λεπτά, αναλόγως στο μέγεθος. Στη συνέχεια, ψιλοκόβεις κρεμμυδάκι φρέσκο, ελιές χωρίς τα κουκούτσια, την κάπαρη, και τις λιαστές ντομάτες. Και προσθέτεις όλα τα υλικά στο μπολ μαζί με τις βρασμένες πατάτες. Το dressing της σαλάτας είναι μία μίξη από μυλόξιδο για να ανεβάσει την ένταση με την οξύτητα, λίγο λάδι από το βαζάκι με τις λιαστές ντομάτες για την υπέροχη γεύση που θα δώσει και τη μουστάρδα για μία πιπεράτη νότα. Ανακατεύεις καλά και προσθέτεις λίγο παραπάνω λάδι αν χρειάζεται μέχρι να δέσει η σάλτσα. Και ρίχνεις πάνω από τη σαλάτα. Ανακατεύεις απαλά, ώστε όλα τα υλικά να καλυφθούν με το dressing. Και η σαλάτα μας είναι έτοιμη να την απολαύσουμε. Κάθε μπουκιά θα έχει μια πολύ έντονη γεύση. Η επόμενη πρόταση είναι μια σαλάτα με κρυθαράκι, ρεβίθια και πολλά φρέσκα λαχανικά. Όσο ετοιμάζεις τα λαχανικά σου, βάζεις σε μια κατσαρόλα να βράσεις το κρυθαράκι σύμφωνα με τον προτινόμενο χρόνο στη συσκευασία. Κατόπιν, κόβεις το αγκούρι σε μικρά κομμάτια, τρίβεις το καρότο και κόβεις τα ντοματίνια στη μέση. Σε ένα μεγάλο μπολ προσθέτεις το πλυμμένο σπανάκι, το βρασμένο κρυθαράκι, τα ρεβίθια, τα υπόλοιπα κομμένα λαχανικά, τα αποξηραμένα κράνμπερι, το ρόδι και τον ψιλοκομμένο δυόσμο. Ενώ για το dressing, πολύ απλά προσθέτεις κατευθείαν στο μπολ ξύδι βαλσάμικο, ελαιόλαδο, και χυμό λεμονιού. Τέλος, αλατοπιπερώνεις ανάλογα τα γούστα. Και αυτή η σαλάτα είναι έτοιμη σε πάρα πολύ λίγο χρόνο. Τέλεια να την απολαύσεις ακόμα και σκέτη, αφού είναι πλούσια σε πρωτεΐνη. Ελπίζω να σου άρεσε και αυτό το βίντεο. Θα ήταν πολύ ωραία αν μου έδινες ένα like και αν θες να δεις και άλλες συνταγές, τότε μπορείς απλά να κάνεις εγγραφή και να πατήσεις το κουδουνάκι.
Σου εύχομαι καλή πρωτοχρονιά με υγεία και νόστιμο φαΐ.